ψία, μαύρο θάλασσας ψία, αμόντα νεράς κρύα, αμόντα νεράς κρύα, αμόντα νεράς. Επίκα έναν ταμάν, επίκα έναν ταμάν, με τον τασκίνεν ταμάν, σο καραντενής. Επίκα έναν Ένα θέμα και τα μακρά, όταν κυπάει λαλία. Ένα θέμα και τα μακρά, όταν κυπάει λαλία. Το ματιά με τσουρουέτσαν, ασυναρροφίλια. Το ματιά με τσουρουέτσαν, ασυναρροφίλια. Romana son bargare și morfon corțobo Forige nana la ziato che te montop shobo Forige nana la ziato che te montop shobo Κυρίες Δεσποινίδες και κύριοι, αγαπητοί φίλοι τηλεθεατές, καλησπέρα σας. Ζωντανά από το στούντιο 3 του West Channel σας καλωσορίζουμε για μία ακόμη φορά. Όπως διαπιστώσατε, έχουμε μία πολύ όμορφη παρέα σήμερα, με φίλους, με νέους ανθρώπους, υπηρέτες της ποντιακής παράδοσης και ευελπιστούμε ότι θα σας κρατήσουμε για μία ακόμη φορά όμορφη συντροφιά. Εξάλλου, νομίζω ότι εγγύηση τουλάχιστον για μας εδώ αποτελεί το πολύ ωραίο ρακίμ που έχουμε και πίνουμε. Εδώ τα καταπληκτικά ποντιακά εδέσματα για τα οποία θέλω να ευχαριστήσω τις φίλες οι οποίες τα επιμελήθηκαν και τα ετοίμασαν, τη Βούλα και την Κατερίνα Σοχαϊταρλή, την Σοφία, την Καλλιόπη, την Δέσποινα. Να ευχαριστήσω επίσης και τις δύο μικρές φίλες της παρέας μας που είναι σήμερα εδώ, την Περιστέρα και τη Δέσποινα από τον Κρόκο Κοζάνης, αλλά η μητέρα τους έλκει την καταγωγή τους από το Κλήτος και όπως ήταν φυσικό το γονίδι δεν θα μπορούσε παρά να είναι ισχυρό. Είμαστε εδώ μια όμορφη παρέα, παιδιά, να σας καλωσορίσω, να σας ευχαριστήσω που είστε στην Μαυροθάλασσα και θέλω να σας παρακαλέσω να κάνουμε μια εκπομπή εντελώς διαφορετική από τα τετριμένα, να παίζουμε και να τραγουδούμε άμοντο να είμαι σοχωρίων, στο καφενείο τη Χωρή. Να καλωσορίσω τον Μιχάλη τον Παρχαρίδη, το φίλο, ο οποίος έπαιξε λύρα στην αρχή της εκπομπής μας. Με τον Μιχάλη μας συνδέουν πάρα πολλά πράγματα. Ξεκινήσαμε δειλά-δειλά τα πρώτα μας βήματα από το πρωτοχώρι Κοζάνης στην εφηβική μας ηλικία τότε, όπου βρίσκαμε πάντα δικαιολογία να ξεκλέψουμε έτσι λίγο χρόνο για να βρεθούμε κάπου με τους υπόλοιπους φίλους και να κάνουμε παρέα, να παίζουμε λύρα, να τραγουδάμε. Τότε έμαθαμε να πίνουμε και το ρακί. Τα ρακία. Να καλωσορίσω τον Γιώργο τον Καπαγιαννίδη. Καλώς σας ήρθατε. Από το βατερό Κοζάνης, τον Γιάννη τον Θεοδωρίδη. Μεγαλώσαμε μαζί μέσα στα ποντιακά, πολλά γλέντια, πολλές παρές. Τον Τασούνη τον Παρχαρίδη. Να είσαι καλά, Παναγιώτη, καλησπέρα. Τον Νίκο τον Κοκκινίδη, ο οποίος θα μας παίξει λύρα στη συνέχεια. Και φυσικά τον μικρό της παρέας, τον Βενιαμίν, τον Λάμπη, τον Λαζαρίδη, τον Λαζάρογλη, τον εγγονό του μεγάλου Λαζάρογλη, ενός πολύ καλού λιράρη από τα Αλωνάκια Κοζάνης. Και όπως είναι φυσικό, το γονίδιο ήταν έτσι πολύ ισχυρό και σήμερα ο εγγονός του συνεχίζει αυτή την παράδοση. Μακάρι να φανεί αντάξιος του παππού του, είναι πολύ δύσκολο βέβαια, αλλά εμείς το ευχόμαστε μέσα από την καρδιά μας.
Λοιπόν, σήμερα η εκπομπή, όπως είπαμε, δεν θα έχει πολύ λόγο, έτσι, πολύ κουβέντα, γιατί θεωρώ ότι είναι έτσι ένας άσχημος σύνδεσμος, παρεμβάλλεται άσχημα στην μουσική, την πολύ όμορφη που ακούγεται. Αν παίζουμε ο Λίον και με Τζο Νίκο, παίζει στους τραπεζί καητέδες και θα τραγουδούν τα παιδιάδα. Ας πίνουμε και ένα ραγκόπορ. Η σιγεία είναι και το πρώτο. Παίξουν τον Νικολάκη. Και παρακαλώ γείτονα, δες για τα αρνη δεν μιλέτεν. Παρακαλώ γείτονα, δες για τα αρνη δεν μιλέτεν. Τα δάκρυα παίξα για τα το κλώθμεναν χαμελέτεν, κλώθμεναν χαμελέτεν. Τα δάκρυα παίξα για τα το κλώθμεναν χαμελέτεν, κλώθμεναν χαμελέτεν. Εσύ άιντε Παλαπάνη. Αλελεύωσε, εσύ τεμόντισε, αργερδένωσε. Ξαρέξε στον αλόπο, οι αυρήμοντες κοιμάσαι. Ξαρέξε στον αλόπο, οι αυρήμοντες κοιμάσαι. Να λες γεργάνι μακρόν, από πάνι να χάσε, από πάνι να χάσε. Λες γεργάνι μακρόν, από πάνι να χάσε, από πάνι να χάσε. Εσύ κοινός είσαι, να λελεύωσε. Εσύ τεμόν είσαι, θα κερδένωσε. Και το κεμέντζο με πέζα αυγά και σαν εμποράς. Το κεμέντζο με πέζα αυγά και σαν εμποράς. Εγώ θα ρνάτε μονετών, α το πόσε τον χωράς, α το πόσε τον χωράς. Εγώ θα ρνάτε μονετών, α το πόσε τον χωράς, α το πόσε τον χωράς.
εσύ τίνος είσαι να λελεύωσε, εσύ τεμόν κι είσαι θα κερδένωσε. Και μαχαίρε παρκέ κάρφατο, συγκάρδιαν το κάνε, νο συγκάρδιαν το κάνε, νο. Μαχαίρ επαρκέ κάρφατο, συγκάρδιαν το κάνε, νο συγκάρδιαν το κάνε, νο. Το αίμα το θα τσιμπονείς, θα ενφαρμακώνε, νον θα ενφαρμακώνε, νον. Το αίμα το θα τσιμπονείς, θα ενφαρμακώνε, νον θα ενφαρμακώνε, νον. Σου Νικολάκη με την Κεμεντζές, πορταλέτε μου. Και μη λέτε με να αγαπώ, η καρδιά με μάτω, θέλει η καρδιά με μάτω, θέλει. Μη λέτε με να αγαπώ, η καρδιά με μάτω, θέλει η καρδιά με μάτω, θέλει. Ποθεν κλάρδινε πίασα, εσάπεν και τσάκο, θέλ εσάπεν και τσάκο, θέλ. Ποθεν κλάρδινε πίασα, εσάπεν και τσάκο, εσάπεν και τσάκο, θέλ. Κι ένα θέμα θα βλαστημώ, ανάθεμα θα λέω, ανάθεμα θα λέω, ανάθεμα θα βλαστημώ, ανάθεμα θα λέω, ανάθεμα θα λέω. Την ώρα το γελέπωσε, καθούμε κακέκλε, καθούμε κακέκλε, την ώρα το γελέπωσε, καθούμε κακέκλε, καθούμε κακέκλε. Άιτα πολύ όμορφο. Γεια σου Νικολάκη, Βουρπάνσο παίξε με στα όρια. Και τίνωσε ράκι, τίνωσε,
και πάσχει μια μεθυσία, πάσχει μια μεθυσία, πίνω σεράκι, πίνω σε πάσχει μια μεθυσία, πάσχει μια μεθυσία, αχ και πίνω σε για τα τερτοπά και την τυριανήσια, και την τυριανήσια, και πίνω σε για τα τερτοπά και την τυριανήσια, και την τυριανήσια. Και θα ποθάνω ψευματικά, πάτερο πολλά γλεσμέ, πάτερο πολλά γλεσμέ, και θα ποθάνω ψευματικά, πάτερο πολλά γλεσμέ, πάτερο πολλά γλεσμέ, και τα μυστικά το είπασε, πάτερο όλια λες με, πάτερο όλια λες με, και τα μυστικά το είπασε, πάτερο όλια λες με, πάτερο όλια λες με. Η αλήθεια είναι, Γιωρίκα, ότι η Καρίνα, άμα αποθάνουμε και πεκιού την λέει μυστικά, λέει μας, ναι τι δεν. Λοιπόν, κάπως έτσι, φίλες και φίλοι, μπορούμε να πούμε ότι αυτό που παρακολουθείτε είναι θέμα ημερησίας διατάξεως, τουλάχιστον στα χωριά τα παραδοσιακά, τα ποντιακά της Δυτικής Μακεδονίας. Έτσι απλά συνευρίσκονται 4, 5, 10 φίλοι στο καφενείο και πίνοντας 1-2 τσιπουράκια ανοίγει η όρεξη και ακολουθεί αυτό που είδατε και αυτό που θα δείτε και στη συνέχεια, γιατί όσο περισσότερο περνάει η ώρα ανεβαίνουν και τα γράδα και εμείς εδώ θα είμαστε σίγουρα καλύτερα. Είναι αυτές οι όμορφες καθημερινές απλές στιγμές που μας κάνουν να ξεχνιόμαστε από τα προβλήματα. Είναι αυτές οι στιγμές που γεμίζανε τους προγόνους μας, τους δικούς μας ανθρώπους, τους παππούδες και τους προπάπους μας, όταν όλη μέρα αγκομαχούσαν στην δουλειά για να βγάλουν τα της επιβίωσης και είχαν αυτό σαν αληθινή, σαν διέξοδο για τη διασκέδασή τους. Εγώ θέλω να ρωτήσω τα παιδιά, ξεκινήσω από τον Γιάννη και τον Γιώργο, οι οποίοι έτσι είναι λίγο μεγαλύτεροι σε ηλικία και είχαν τη δυνατότητα να βρεθούν και σε παρέες με μεγαλύτερους ανθρώπους ηλικιακά. Δεν ξέρω αν έτυχε με πρώτης γενιάς, αλλά σίγουρα με δεύτερης, καλούς μου χαπετρίδες. Αν, Γιάννη, συνεχίζει έτσι στην ίδια ένταση να συμβαίνει αυτό στα χωριά? Στην ίδια ένταση όχι. Όχι, να είμαστε αντικειμενικοί και να λέμε την αλήθεια, όχι. Προσπαθούμε βέβαια και οι νέοι πιο πολλοί παλεύουν, αλλά τα καλά τα χρόνια Παναγιώτη περάσαν. Δυστυχώς και οι νέοι έχουν και περισσότερες ασχολίες πλέον, άλλα ενδιαφέροντα. Και σε μια γωνίτσα υπάρχει και το ποντιακό, ας πούμε, που και που πίνουν ένα δύο ακόμα και βγάλουν του. Αλλά ναι, οι καλές εποχές επέρασαν. Αυτή είναι η αλήθεια, Γιώργο. Έτσι ακριβώς όπως τα λέει ο Γιάννης είναι. Δύσκολα βρίσκεις νέο να κάτσεις σε παρέα με μεγάλους. Έχω κάτσει αρκετές φορές, είναι
τρομερή εμπειρία να κάτσεις με. Μυσταγωγία. Δεν συγκρίνεται με τίποτα άλλο, αλλά δεν ακολουθεί πολύ η νεολαία. Όμως πιστεύω, Τόσο πολύ όσο θα έπρεπε να ακολουθεί. πιστεύω ότι η εποχή ίσως βοηθάει να ξαναγυρίσουμε στα παλιά και θέλοντας και εμείς, κάποιοι λένε ότι θα αναγκαστούμε να γυρίσουμε σε χρόνια της δεκαετίας του 80. Ίσως καμιά φορά τα προβλήματα δένουν και τις κοινωνίες αναμεταξύ τους και αναγκαστικά πλέον, επειδή δεν υπάρχουν πολλές δυνατότητες για διέξοδο στη διασκέδαση, ίσως μας φέρει πιο κοντά και αυτό νομίζω ότι θα είναι το μεγαλύτερο κέρδος. Και Μεντζιτσί, Πέτρο. εσύ τράνινες απέσα μουχαπέτια. Πέσα μουχαπέτια τράνιναμε, έζησα με ωραία καταστάσεις με τους τρανούς και θέλω να ελπίζω πως θα συνεχιστεί ακόμα αυτό το μουχαπέτ που γινόταν τότε. Θέλω να ελπίζω πως θα συνεχιστεί, γιατί βλέπω η νεολαία είναι κοντά στην παράδοση. Είναι κοντά στην παράδοση και τους αρέσει να ασχολούνται. Πολλά χάταλα βλέπουμε, παίζουν και μεντζέδες, Τουλούμ, Τραοδούνε. Από το δίκο ότι Υπάρχει μια έξαρση, υπάρχει, ναι. Ναι, τώρα Είναι αυτό το γεγονός. διάστημα είναι όλος. Τα Σούλης μεγάλωσε μέσα στα ποντιακά. Από μωρό παιδί να νουριζόταν με τους ήχους της ποντιακής λύρας και τα τραγούδια. Ναι. Τι πιο ελπιδοφόρο, Παναγιώτη, να βλέπεις νέα παιδιά, πιο μικρά ακόμα και από εμάς που θεωρούμαστε νέοι, να ασχολούνται με την ποντιακή παράδοση. Και να παίζουν και να γλεντάνε και να καλατσεύουν και ποντιακά. Είναι ό,τι καλύτερο για να μην χαθούμε, να μην σβήσουμε. Βέβαια υπάρχει μια ένσταση στο παράδοση, έτσι, αλλά Παράδοση- εμείς ελπίζουμε. Η παράδοση είναι δημιούργημα συγκεκριμένων κοινωνικών πώς την συνθηκών. ερμηνεύει ο καθένας. Έτσι. Πάντως η αλήθεια είναι ότι πριν από 20-30 χρόνια, αν λέγανε σε κάποιον ότι σήμερα θα υπάρχουν νέοι όπως καλή ώρα είστε εσείς, που θα συνεχίσουν να συγκινούνται με τα ακούσματα των προγόνων τους και γιατί όχι να επικοινωνούν και με αυτούς τους κώδικες, δηλαδή κάποιος ίσως το χαρακτήριζε και τρελό. Όμως για πείσμα των καιρών αυτό το γονίδιο νομίζω ότι είναι πολύ ισχυρό, Νίκο, και για του λόγου του αληθές γνωρίζω πολύ καλά ότι στο Τορταλί τουλάχιστον εκεί η νεολαία, ας πούμε, επιτραπή έκφραση μέσα σε εισαγωγικά βρίσκεται σε μια έξαρση μουχαπετιού. Έχεις δίκιο, Παναγιώτη. Όντως στο Τετράλφο και στα υπόλοιπα χωριά και του Δήμου Νησπόντου, βέβαια δεν ξέρω για τα υπόλοιπα. Σε όλα τα Ναι, χωριά για της τους Δυτικής υπόλοιπους Δήμους, Μακεδονίας εν πάση λίγο περιπτώσει. πολύ το ίδιο. Εκεί στο Δήμο Ελισπόντου γενικά τα παιδιά έχουν μια τάση προς την παραδοσιακή μουσική. Την αγαπάνε, τη θέλουν, τη σέβονται. Χρόνο Βασικό. να έχεις να πίνεις ρακία, να παίζεις και μαγιά, να τραγουδείς. Και παίρνουν Βέβαια από χρόνο, όπως είπες και εσύ, με τους καιρούς έχουμε εμπόλικο. έτσι. Και η αλήθεια είναι ότι υπάρχουν ακόμη και άνθρωποι, οι περίφημοι μουχαπετλίδες, από τους οποίους, γιατί και οι περισσότεροι ασχολείστε επαγγελματικά με το αντικείμενο, μπορείς να αντλήσεις και να πάρεις πάρα πολλά. Δηλαδή, κάποιοι άνθρωποι είναι συγκλονιστικά μελωδικοί, έτσι, με μία απλότητα και μία χάρη. Παναγιώτη, αν δεν υπήρχαν αυτοί, δηλαδή αν δεν είχαμε αυτό το σχολείο στη ζωή μας, τώρα δεν θα κάθομασταν εδώ Έτσι. να φτάνουμε μου Πολύ Είναι σωστά. δάσκαλοι. Πολύ σωστά. Παίρνεις πολλά πράγματα από αυτούς. Ο Βενιαμίν, ο Λάμπης, ο Λαζαρίδης, ο εγγονός του Λαζάρογλη, Άσο Ζεραλάρ, ένα ακόμη χωριό με πολύ μεγάλη παράδοση, με σημαντικότατη έτσι παρακαταθήκη. Πώς βλέπει η νέα γενιά, η γενιά του iPhone, του iPad, των μέσων κοινωνικής δικτύωσης, Ακριβώς έτσι όπως αυτά τα που λέμε λες, τώρα. Παναγιώτη, δυστυχώς ζούμε σε μια τέτοια εποχή και εμείς οι νέοι που με τα iPhone, τα iPad, υπολογιστές έχουμε άλλα ενδιαφέροντα. Όσο μπορούμε όμως, εντάξει, και εμείς είμαστε κοντά στους μεγαλύτερους, τους ζητάμε να κάνουν μουχαπέ, να μας πούνε δύστιχα παλιούς καητέδες. Δηλαδή το ψάχνουμε κι εμείς όσο μπορούμε, αλλά δυστυχώς είμαστε λίγοι, όπως είπαν και νωρίτερα. Και λογικό τα είναι παιδιά. προς Θεού, για να μην παρεξηγηθούμε, προφανώς και δεν λέμε όχι στην εξέλιξη της ζωής. Αποτελεί ναι. αναπόσπαστο κομμάτι η εξέλιξη της ζωής μας και χαιρόμαστε γι' αυτό. Εξάλλου, αν δεν υπήρχε και αυτή η εξέλιξη, δεν θα είχαμε και τη δυνατότητα μέσα από τα περίφημα μέσα κοινωνικής δικτύωσης να μας βλέπουν τώρα ζωντανά Έτσι, ακριβώς, ακριβώς. στον κόσμο όπου υγιείς, Έτσι, όπου ναι, υπάρχουν ναι. Έλληνες πόντοι που αγαπούν την παράδοση. Λαμπίκο, θέλω να παίζεις μας έναν καητέ που έξισα το ασακασέτας που έπαιζε ο Πάπος. Ναι, δυστυχώς η αλήθεια είναι ότι δεν πρόλαβα να ζήσω τον παππού να παίζει λύρα. Το ξέρεις μόνο από τα ακούσματα από τις Ναι, κασέτες. δηλαδή πολύ νοθράτσι. Το θυμάμαι μόνο έτσι φυσιογνωμικά.
Εντάξει, από κασέτες έτσι που μου έχουν πει. Θα παίξεις ένα αγαπημένο του σκοπό για να τραγουδήσουμε εδώ όλοι μαζί. Έγινε. Και τριλίστα, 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 συναύλια σε βραδιάστα, συναύλια σε βραδιάστα. Τριλίστα, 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 συναύλια σε βραδιάστα, συναύλια σε βραδιάστα. Εσύ την πόρτα σκενίες, εσύ την πόρτα σκενίες, και με την κλαίει εκπάστα, και με την κλαίει εκπάστα. Εσύ την πόρτα σκενίες, εσύ την πόρτα σκενίες, αρ με την κλαίει εκπάστα, αρ με την κλαίει εκπάστα. Γιατί είναι πολύ όποτε. Για να πίνουμε αυτό. Μανάμ σταυρόν κι θα έβριξ, μανάμ σταυρόν κι θα έβριξ, σε ρήμον το ταφόπομ, σε ρήμον το ταφόπομ. Μανάμ σταυρόν κι θα έβριξ, μανάμ σταυρόν κι θα έβριξ, σε ρήμον το ταφόπομ, σε ρήμον το ταφόπομ. Μόνον τα ξέρω χορτάρα, μόνον τα ξέρω χορτάρα, θα δείκνες εν τον τόπον, θα δείκνες εν τον τόπον. Μόνον τα ξέρω χορτάρα, μόνον τα ξέρω χορτάρα, θα δείκνες εν τον τόπον, θα δείκνες εν τον τόπον. Εγώ την ψυχή πέρω, εγώ την ψυχή πέρω. Έλα πουλοπό με τένε, έλα πουλοπό με τένε. Εγώ την ψυχή πέρω, εγώ την ψυχή πέρω. Εγώ ναι σε πολλαπώ, εγώ ναι σε πολλαπώ. Εσύ δεν φτάσχει ξέρω, εσύ δεν φτάσχει ξέρω. Εγώ ναι σε πολλαπώ, εγώ ναι σε πολλαπώ. Εσύ δεν φτάσχει ξέρω, εσύ δεν φτάσχει ξέρω. Λοιπόν, σταματάμε λίγο άδοξα, γιατί από ό,τι με ενημερώνει από την ροή, πρέπει να πάμε στο πρώτο μας απαραίτητο διαφημιστικό διάλειμμα, για να έχουμε και εμείς τη δυνατότητα να δοκιμάσουμε εδώ τα νοστιμότατα παραδοσιακά ποντιακά εδέσματα. Έχουμε σιρών, έχουμε στύπα, έχουμε υβριστών, έχουμε χαβίτσα, όλα τα καλά, και είστε προσκεκλημένοι όλοι όσοι έχετε διάθεση να έρθετε εδώ στο στούντιο 3 του West Channel να τα απολαύσετε και να καθίσετε εδώ παρέα μαζί μας. Και φυσικά όλα αυτά τα εξαίρετα προϊόντα είναι προϊόντα Βερμίου Γης από την Ελένη τη Βασιλιάδου, μία ακόμη ακούραστη γυναίκα η οποία μόνο προσφέρει στην ποντιακή παράδοση. Να την ευχαριστήσουμε για τα γιοστικότατα προϊόντα που έχουμε τη δυνατότητα να δοκιμάζουμε όχι μόνο εμείς αλλά και όλος ο κόσμος.
και να κάνουμε και μια ανακοίνωση που έχει έρθει στην εκπομπή μας στη Μαυροθάλασσα και αφορά το καινούργιο Διοικητικό Συμβούλιο που προέκυψε από τις αρχιερεσίες της Ένωσης Ποντίων Ματσούκας. Να ευχηθούμε κάθε επιτυχία στη νέα προσπάθεια και βεβαίως να πούμε και την ανακοίνωση της Ένωσης Ποντίων Ματσούκας που προσκαλεί όλους εσάς την Κυριακή το μεσημέρι μεθαύριο στις 3 του Μάρτη στο Παρακάθι στη Θεσσαλονίκη για μια πολύ όμορφη και ξεχωριστή εκδήλωση όπου πάρα πολλοί καλλιτέχνες που έλκουν την καταγωγή τους από το συγκεκριμένο από τη συγκεκριμένη περιοχή του Πόντου θα είναι εκεί για να περάσουμε αξέχαστες στιγμές. Λοιπόν, διαφημίσεις και σε λίγο ξανά κοντά σας. Μαύρο θάλασσας ψία, αμόντα νερά σκρία, αμόντα νερά σκρία, αμόντα νερά. Μαύρο θάλασσας ψία, μαύρο θάλασσας ψία, αμόντα νερά σκρία, αμόντα νερά. Σε έναν ψηλό ρασί με πέρα την κουκλά και να πας σε έναν ψηλό ρασί με πέρα την κουκλά αε πέρανε τεν κολπιόν την ώρα να ζημουλά και με πέρανε τεν κολπιόν την ώρα να ζημουλά. Στράταν σίτια φορπατώ τα ισχυριάν σταυρωμένα και εσύ στράταν σίτια φορπατώ τα ισχυριάν σταυρωμένα κανείς κάκο να μην πατάν πουλί μάμον εμέν και κανείς κάκο να μην πατάν πουλί μάμον εμέναν. Αρναβά παρηγορέ τον πως να παρηγορός εσεντάτερ κι ανεβάν και κι κατηγορός εσεντάτερ κι ανεβάν και κι κατηγορός. Άιντε εσύ το πρώτο. Άιντε Μαρία. Λαζάρογλη. Τα μυστικά του είπαμε νόλια σύγκαρδια μπλόκα. Τα μυστικά του είπαμε νόλια σύγκαρδια μπλόκα. Να είμαι τα Μαΐας, εγώ κι θέλω η έγαπνα είμαι τα Μαΐας. Θέλω να εναρμετωνάς με τα παρακαλίας, θέλω να εναρμετωνάς με τα παρακαλίας. Χαρτσομένεν άγγελος, χαρτσομένεν άντελε μας, χαρτσομένεν άγγελος, πασκυντοεν με την παρά, αφορισμένο γένος, πασκυντοεν με την παρά, αφορισμένο γένος. Καρδία και γαλπονών
αυσίωνε και βγάλ καπνόν, καρδία και βγάλ πονόν. Ο φέγγωνε στον ουρανό και όλες ένα πονόν. Ο φέγγωνε στον ουρανό και όλες ένα πονόν. Ένα τραβείο το κάνει. Δεν είναι το πέρασε. Να έπλανε με κι ο Θεός το πόντο κοιμάσαι. Να έπλανε με κι ο Θεός το πόντο κοιμάσαι. Πάνεις πρωτοκύκευον Μάρτες και Απρίλες. Γκουρπάνεις πρωτοκύκευον Μάρτες και Απρίλες. Συγχαίρεσαι τον καιρό γιατί με βεγγυλές. Συγχαίρεσαι τον καιρό γιατί με βεγγυλές. Θα περάσω ραζινιά στην καρδιά φωτιά. Σύλλα θα περάσω ραζινιά στην καρδιά φωτιά. Σ' έναν τόπο θα δεκατάγε και αόλια μια. Σ' έναν τόπο θα δεκατάγε και αόλια μια. Έγκυς τον τουλούδης με τεσέν. Τώρα... Αν καλά έχει και αυτά. Τώρα θέλουν έναν τουλούμ, έτσι όπως είπες. Μιχάλη, θέλω έτσι να γυρίσουμε αρκετά χρόνια πίσω. Όταν εκείνη η παρέα με τον Γιαννίκα Τανδρονίκ, με τον Γιωρίκα του Κόσκαλη, με τον Γραντζά του Γιωρίκα, με τον Νικόλα του Μιλωνά, με τον Ανέστη του Κυριαζή και με το Λάμπο το σχορημένο, τον Σαμόγλη, τον Καπικέτη. Όταν εκείνα τα παιδιά ξεκινούσαν έτσι δειλά-δειλά και βρισκόντουσαν, θυμάμαι τώρα, σχολείο πηγαίναμε και περιμέναμε πότε θα έρθει η Παρασκευή, γιατί είχαμε προγραμματισμένο μουχαπέτ. Και κρυφά συγγονέζιμουν, ένας φέρνει το ρακίνο, ο άλλος τα στύπα, κάναν ντακόρ, κάναν κοσαρόπον. Και αυτές τις στιγμές, Μιχάλη, πραγματικά νομίζω ότι τουλάχιστον για εμάς που μεγαλώσαμε δεν ξανάρχονται. Τι έχεις κρατήσει από εκείνη την εποχή που πραγματικά σου λείπει σήμερα? Οι παρέες. Οι παρέες εκείνες τώρα πλέον δύσκολα τις βρίσκεις. Και με εμάς που ήμασταν πιο μικροί, αλλά και με τους μεγάλους. Δύσκολα τις βρίσκεις, παρόλο που η νεολαία προσπαθεί και συνεχίζει ακόμα το ποντιακό μουχαπέτ, αλλά εκείνες οι παρέες, οι παλιές, δύσκολα βρίσκονται εδώ. Να κάθεσαι, Γιάννη, δηλαδή να είσαι, εσύ γνώρισες τον, ενδεχομένως να είσαι και σε παρέα μετά τον, να κάθεσαι στο τραπέζι με τον Τσίχαν, ατραβαδίο αείμνηστος ο Τσίχας, να παίζει και Μιντζένο Βοράς, να είναι το Τωρονόλ, ο Άκης, ο Αλέξης πολλά φοράς, και ένα πράγμα δηλαδή. Να κάθεσαι να πείξεις και να λες να μην τελείται ποτέ. Έτσι. Ναι. Να μην τελείται ποτέ. Δυστυχώς.
Εγώ θυμούμαι, Παναγιώτη, ένα βράδυ εξημέρωσαμε απ' έσω στη Τσάνη των Καφενείων με τον καπιτάνο. Ο καπιτάνο ήταν πατρίδας άνθρωπο. Αλλά επειδή αγάπανε να τόσο πολλά τον Μουχαμπέτ και την παρέα, κάτσε με εμάς. Εμείς Έλληνες χάνταλα και κάτσε με εμάς για να φτάει Μουχαμπέτ. Παίξουν όλοι οι Μεντζού. Και πουλαβώ με ρώθη μέσα Γεια σου Τασουλίκον. και το ματιάς να και πάσχην το ματιάς μάναχον και το ποησολιό Καλά κορμί μου πουλικάμ
παρηγόρωσε. Καρδιά μα παρηγόρε το πως να παρηγόρωσε. Έσεν τα τέρια νεφά και εκεί κατηγόρωσε. Έσεν τα τέρια νεφά και εκεί κατηγόρωσε. Γράμμα γραφτό και στείλωσε τσιζιναριναρινή. Πολλάκι πάει θα έρχομαι πίσω νυπομείνη. Πολλάκι πάει θα έρχομαι πίσω νυπομείνη. Αχ, χάρεστε τον γέρονε σου παρά τη συμβουλία. Χάρεστε τον γέρονε σου παρά τη συμβουλία. Να σαν μουσικές χαίρετε και ρίψα σαλονία. Να σαν μουσικές χαίρετε και ρίψα σαλονία. Λαζάρο Γλυκά Μεντρόδια. Αγάπη που και αγάπες εμφυλία που και πήγε. Και αγάπη που και αγάπες εμφυλία που και πήγε. Χαϊβάν έρθεν και περάσεν καλά πάλι και πήγε. Χαϊβάν έρθεν και περάσεν καλά πάλι και πήγε. Άντε για μας. Εμορφώσεις εμορφώς τι δεν έχω να λέω. Αι εμορφώσεις εμορφώς τι δεν έχω να λέω. Και με ο παπαλίκαρι με το καρδό πως θα γέω. Ο παπαλίκαρι με το καρδό πως θα γέω. Συντραπέζουνταν αυγακές, σου μυρίζει τορμοβόν. Και συντραπέζουνταν αυγακές, σου μυρίζει τορμοβόν. Θέμα τα χέρια έλυσαν τεσόν τους παρελοβόν. Και θέμα τα χέρια έλυσαν τεσόν τους παρελοβόν. Πόη σαν στράτα, σαν στράτο σιλάνα, σαν που απάντασε. Σαν στράτα, σαν στράτο σιλάνα, σαν που απάντασε. Με το φιλί και με το δάκτυο νύμφη χορτάισε. Με το φιλί και με το δάκτυο νύμφη χορτάισε. Είμαστε καλά.
Ψήστε κόκα πως γίνουμε, ψήστε κόκα βάβαλο. Ψήστε κόκα πως γίνουμε, ψήστε κόκα βάβαλο. Γίνουμε καστράνα πατώ, χωριά να χάλανο. Γίνουμε καστράνα πατώ, χωριά να χάλανο. Ξαέξες το λάλο, μάρι μοντές κοιμάσαι. Ξαέξες το λάλο, μάρι μοντές κοιμάσαι. Κι λες Γεργανή μακρόν, από πάλι να χάσε. Κι λες Γεργανή μακρόν, από πάλι να χάσε, να χάσε. Όπαλα! Ψήχα καείτε. Μόνο πάνε σε τρούν τραγωδία τους. τα πιτσίμι, ξέρω δεν σου να μάλλο πασχελώσα τα πιτσίμι, θέλω να τα σωλοπών σύρωνε πάρτι ψήμι, θέλω να τα σωλοπών σύρωνε πάρτι ψήμι. Δεν πήγες με και δεν λες, το ένα ούτω το τσάλι. Δεν πήγες με και δεν λες, ποιος να θε καλότερα σε, θα σου πάει επίδελες. Ποιος να θε καλότερα σε, θα σου πάει επίδελες.
σας είναι Ανατολή, είδες και φοέ, είδες και φοέ. Είναι σας είναι Ανατολή, είδες και φοέ, σαν είδες και φοέ. Άτος γελάτσε την ώρα δε γεννέπ και την ώρα δε γεννέπ. Άτος γελάτσε την ώρα δε γεννέπ, η πάμα την Παναγία. Στα τα πρώτα τα πρώτα σουρμάνια και ίδια καλωρία στα τα πρώτα σουρμάνια Βότσο πάνω σλάσκουμε κείμανα μεν Ρωμά, κείμανα μεν Ρωμά. Βότσο πάνω σλάσκουμε κείμανα μεν Ρωμά, είπαμε την Παναγία. Αμόντα νερά σκρία, αμόντα νερά. Μαύρο θάλασσας ψία, μαύρο θάλασσας ψία, αμόντα νερά σκρία, αμόντα νερά. Γεια σου κοκκινά. Μαμός και που κλείσιμε και κλεμμαν παλικάρι. Μαμός και που κλείσιμε και κλεμμαν παλικάρι. Είναι μορφωνε φίλε σαν κασόλευτο κάρι. Είναι μορφωνε φίλε σαν κασόλευτο κάρι. Φάρμακο τη μάνα σου, κάτζια με το μέλι. Φάρμακο τη μάνα σου, κάτζια με το μέλι.
δωματίασον, φεύγουμε πενταδιαζόν. Πέρσον και δωματίασον, φεύγουμε πενταδιαζόν. Τι ξέρα πότε θα διαβες της στρατάς να ορειαζόν. Τι ξέρα πότε θα διαβες της στρατάς να ορειαζόν. Όπαλα, όπαλα. Τσιγαροσίτια τη Λίζα το χαρτί με τσερίε. Τσιγαροσίτια τη Λίζα το χαρτί με τσερίε. Με τη σεβιάν σίτια τεζα το σπαρέλα τσελίε. Με τη σεβιάν σίτια τεζα το σπαρέλα τσελίε. Καέλα πουλίμ, καέλα, καέλα ιόν τορμοπός. Καέλα πουλίμ, καέλα, καέλα ιόν τορμοπός. Στον τόπον δεκαθόπτες κι δεν αλήθαροπός. Στον τόπον δεκαθόπτες κι δεν αλήθαροπός. Γεια σου, Αγία. Γεια σου, Κοκκινά. Βάσαν τσουμέ, τύραν τσουμέ, αυρί μάλλον δικίσμε. Βάσαν τσουμέ, τύραν τσουμέ, αυρί μάλλον δικίσμε. Πέτρις και κομμαρτσίσμε, εσύ πως θα γιαννίσμε. Πέτρις και κομμαρτσίσμε, εσύ πως θα γιαννίσμε. Έλα, Λαμίκο. Έφτανε η σειρά σου. Αχ, έλαμβαστε γκαλιό, κόμμα και στα χέρια μου τα δύο. Έλαμβαστε γκαλιό, κόμμα και στα χέρια μου τα δύο. Ήψη να πάσει πολλά συνέσουν κι παράδειο. Ήψη να πάσει πολλά συνέσουν κι παράδειο. Φάρμακο σου από μακριά, κάνεις πάμε γρήγορα. Φάρμακο σου από μακριά, κάνεις πάμε γρήγορα. Θέσον είσαι μια νεβάλη, πουλί μαλά θέματο. Θέσον είσαι μια νεβάλη, πουλί μαλά θέματο. Μαύρα είναι τα μαλλίας, μαύρα φωλιά της μένα. Μαύρα είναι τα μαλλίας, μαύρα φωλιά της μένα. Κι εδώ για τα σοκάκια σου δάκρυα υποτισμένα. Κι εδώ για τα σοκάκια σου δάκρυα υποτισμένα. Γεια σου, Παναπάνε. Στα χιλιάδια τραύματα το ένα να έκρανες. Έτσι θα ωγραεύες, έτσι δεν πάθανες. Έτσι θα ωγραεύες, έτσι δεν πάθανες. Ξένο πρόσωπος, αμον το περοϊόν. Εγώ τα ξένο πρόσωπος, αμον το περοϊόν.
αμόντα έρθει η άνοιξη, αμόντα δει το φίλο, να αμόντα έρθει η άνοιξη, αμόντα δει το φίλο. Όρθα να γράφω και προς όλων Ευρωπαίας, όρθα να γράφω και προς όλων Ευρωπαίας. Για δώστε με ένα ρακί και 2-3 ελαιάς, και για δώστε με ένα ρακί και 2-3 ελαιάς. Σαν εσάς ψιλαράκια πάντα χλωροφοράτε, να σαν εσάς ψιλαράκια πάντα χλωροφοράτε, να δεν με χρόνια και καιρή καμία και γεράτε, να δεν με χρόνια και καιρή καμία και γεράτε. Ας βάλτσα πεσόμαι στο χαμό κόσμο να φωτάζει, ας βάλτσα πεσόμαι στο χαμό κόσμο να φωτάζει. Εσέ μου έχεις φιλόγια και το πατάει το μέλι. Ας άσχηλια στα κοκκινά στα ζυγαρόσο θέλει. Ας άσχηλια στα κοκκινά στα ζυγαρόσο θέλει. Κάτι τερί στον ουρανό, κάτι τερί στα λιβιά, κάτι τερί στον ουρανό, κάτι τερί στα λιβιά, κάτι τερί στο καρνοπό, πως κινταν τα μολυβιά, κάτι τερί στο καρνοπό, πως κινταν τα μολυβιά. Θυμάσονται σε πιλάμε τα μάτσιο πανούκια, τα μάτσιο πανούκια. Λασκούντες και περνάμε παρχαρικά με ζουγιά, λασκούντες και περνάμε παρχαρικά με ζουγιά. Η πίτα, η πίτα και τα νικόνι πίτα, ο απατώμος έβα και καλά συνήψα. Κανείς δεν ράκευε και καλά συνήψα. Αρχινά και ευκαιρούται η πίτα. Έτσι
σιξώνε με το νέον, σιξώνε με το παλικάρ, σιξώνε με το νέον, σιξώνε με το νέον. Ερχούμε άλλα έμβασε, ας το χαρτί στο πλέον. Ερχούμε άλλα έμβασε, ας το χαρτί στο πλέον. Τα καλύβια λιδόχτη στα χαρτούματα το στεβός και παρχάρετσα έντονε το γιαυρό που μοβέτος και παρχάρετσα έντονε το γιαυρό που μοβέτος. Αγιορικά. Λέει κάνετε δε μάλλον μη βρες κατά σπάν στα λιθρέα. Κάνετε δε μάλλον μη βρες κατά σπάν στα λιθρέα. Τε ματά δάκρα και τσεάπ σκαλίδα σαν κορταρέα. Τε ματά δάκρα και τσεάπ σκαλίδα σαν κορταρέα. Να είμαι τα μαλλιάς, εγώ εκεί θέλω να είμαι τα μαλλιάς. Θέλω να έναν μετράς με τα παρακαλίας. Θέλω να έναν μετράς με τα παρακαλίας. Να πες και σαν τσακαλιά, το κελάι την ανοίξει να πες και σαν τσακαλιά. Τεμετέροντο μου χαβέ, τεμετέροντο στολή. Ευλογησένα τον ο Χριστόν, κύλο 10 αποστολή. Ευλογησένα τον ο Χριστόν, κύλο 10 αποστολή. Μάλιστα. Εκείνος που υπέραμε άψυχον, δυστυχώς πρέπει να ασπαλούμε την εκπομπή. Φίλες και φίλοι τηλεθεατές, σας ευχαριστούμε για μία ακόμη φορά που μας φιλοξενήσατε από τους δέκτες της τηλεόρασής σας. Ευχόμαστε, εμείς τουλάχιστον περάσαμε πάρα πολύ όμορφα εδώ στο στούντιο, το ίδιο να συνέβη και εσάς, στα δικά σας σπίτια. Τα καλύτερα, υγεία, ευτυχία και όλα τα καλά να δει σας ο Θεός. Μείνετε όμως κοντά μας, γιατί σε πολύ λίγο ακολουθεί ζωντανά το δελτίο ειδήσεων των 11 του West Channel με την Βάσο Ανουλίδου. Εμείς θα τα ξαναπούμε την επόμενη Παρασκευή την ίδια ώρα. Και για όσους ενδεχομένως ανοίξατε αργά την τηλεόρασή σας, να ξέρετε ότι μπορείτε να βλέπετε τη Μαυροθάλασσα και κάθε Σάββατο λίγο πριν τις 3 παρά το μεσημέρι. Να είστε καλά, γεια σας.